Γεια σας και καλώς ήρθατε. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω κάποιες στιγμές από την εβδομάδα που μας πέρασε. Αγόρασα την καινούργια μου ατζέντα για το 2026 και θέλω να σας τη δείξω με λεπτομέρειες γιατί είναι πάρα πολύ όμορφη. Και μοιράζομαι επίσης και 2 νηστίσιμες συνταγές για να πάρετε ιδέες για την υπόλοιπη νηστεία. Αυτά θα δούμε σήμερα, ελπίζω να σας αρέσουν και πάμε να ξεκινήσουμε. Αρχίζω με το πρωινό των παιδιών, το οποίο είναι έτοιμο γιατί είχα βάφλες από το προηγούμενο βράδυ. Γενικά αυτές τις μέρες το προζύμι φουσκώνει πάρα πολύ ωραία με το καλοριφέρ και τη θέρμανση που υπάρχει, οπότε μου αρέσει να το βάζω σε αρκετά πράγματα. Ετοιμάζω ζύμες και τις βάζω στο ψυγείο και το βάζω και αυτό μετά στο ψυγείο και με βολεύει περισσότερο έτσι. Έχω αρκετά πράγματα για να μπορώ να ετοιμάζω πρωινό ή οτιδήποτε θέλουμε εμείς. Θα σας βάλω τη συνταγή στην περιγραφή, δεν είναι νηστίσιμη όμως, αυτή την περίοδο τη φτιάχνουμε για τα παιδιά. Αυτή είναι η ατζέντα που αγόρασα για φέτος. Εάν είστε και στο Instagram θα το ξέρετε, την έχω μοιραστεί ήδη. Είναι από τις εκδόσεις Αΐτη και την αγόρασα τις μέρες που την είχε σε προσφορά. Είναι πολύ καλοφτιαγμένη και πολύ όμορφη και πολύ οργανωτική. Και αν δεν είναι η πρώτη σας φορά εδώ θα ξέρετε ότι για μένα μου αρέσει πολύ να οργανώνομαι. Και φυσικά αν κάτι μπορεί να γίνει πιο όμορφο στην καθημερινότητά μας, τότε εννοείται ότι το προτιμώ και το επιλέγω. Έχει ιδέες για συνταγές και έχει και τρόπους με τους οποίους μπορεί κανείς να διαχειριστεί το άγχος και να οργανώσει και την πνευματική του ζωή, κάτι που θεωρώ ότι είναι πολύ ωραίο, σε βάζει σε ένα πολύ ωραίο πρόγραμμα. Εγώ το αγόρασα από την επίσημη σελίδα των εκδόσεων, τώρα αν υπάρχει κάτι άλλο συγκεκριμένο που θέλετε να μάθετε, ρωτήστε με στα σχόλια για να σας απαντήσω. Και πάμε στην πρώτη συνταγή που σας ανέφερα, που είναι η νηστίσιμη πίτσα. Εδώ είναι λίγο διαφορετική σήμερα. Ήθελα να έχω έτοιμη τη ζύμη από το προηγούμενο βράδυ, γιατί όπως σας είπα είχα έτσι πολύ ωραίο προζυμάκι, αλλά διαπίστωσα ότι ξέμεινα από αλεύρι. Έτσι λοιπόν την έβαλα όπως ήταν στο ψυγείο και αγόρασα σήμερα καινούριο αλεύρι για να συμπληρώσω το υπόλοιπο. Δούλεψε μια χαρά, δεν είχα κανένα θέμα, οπότε αν σας τύχει κάτι τέτοιο μην το πετάξετε και μην το πάτε χαμένο, εννοείται ότι μπορείτε να συνεχίσετε την επόμενη μέρα. Δεν το άφησα καν να φουσκώσει και μπορώ να πω πως φούσκωσε αρκετά γιατί είχε γίνει προεργασία ήδη από πριν. Η συνταγή θα είναι στην περιγραφή, βγάζει 2 πίτσες στρογγυλές μικρές, οι οποίες όμως πλέον δεν μας φτάνουν, θα πρέπει να την αυξήσω. Έχει γάλα αμυγδάλου μαζί με νερό. Μπορείτε να βάλετε μόνο νερό, θεωρώ όμως ότι το γάλα αμυγδάλου την κάνει πιο αφράτη και πιο μαλακή, ο συνδυασμός τουλάχιστον των δύο. Οπότε προτείνω να το βάλετε αν μπορείτε και αν έχετε. Όπως είδατε έβαλα την πρώτη πίτσα ήδη στο φούρνο και ετοιμάζω τη δεύτερη. Η πρώτη είναι αρτήσιμη γιατί είναι για τα παιδιά, έχω βάλει τυριά. Η δεύτερη θα είναι η νηστίσιμη εκδοχή. Στην νηστίσιμη εκδοχή λοιπόν έχω βάλει τόνο, μιας και τρώμε τώρα ψάρι σε αυτή την νηστεία των Χριστουγέννων. Μανιτάρια από πάνω τα οποία είναι από κονσέρβα και τυρί το οποίο δεν χρησιμοποιούμε πολύ συχνά, δεν φτιάχνω π.χ. τόστ κτλ. Γιατί νιώθω ότι δεν είναι πολύ υγιεινό, το νιώθω βαρύ. Στην πίτσα θεωρώ ότι ταιριάζει, οπότε μία στο τόσο αγοράζουμε. Επίσης κάνω αλλαγή εδώ στο ταψί γιατί έχω χάσει το δεύτερο, είχα χάσει, στο ενδιάμεσο οργάνωσα την κουζίνα μου οπότε το βρήκα και είμαστε μια χαρά.
Δουλεύει όμως μια χαρά και έτσι, δηλαδή αν έχετε μόνο ένα είναι βολικό και πάλι. Αυτά τα ψάκια είναι πάρα πολύ βολικά για την πίτσα, έχουν τρύπες από κάτω. Θα προσπαθήσω να σας βρω και να σας βάλω στην περιγραφή γιατί με έχετε ξαναρωτήσει. Και πάμε στην επόμενη συνταγή που είναι η μακαρονάδα με σάλτσα. Είναι πάρα πολύ ωραία. Μπορείς να βάλεις μέσα ό,τι λαχανικά έχεις και ό,τι λαχανικά θέλεις. Τα παιδιά την τρώνε και τα δικά μου παιδιά δεν είναι εύκολα και αν τους αρέσει αυτό το νηστίσιμο, τότε θεωρώ ότι εκεί μπορείτε να κρύψετε ό,τι λαχανικό δεν αρέσει στα παιδιά σας, αρκεί να μην έχει πολύ έντονη γεύση. Όλα τα λιώνουμε μετά στο ραβδομπλέντερ, οπότε δεν θα καταλάβουν τίποτα. Και σήμερα μάλιστα θα χρησιμοποιήσω και το μαντεμένιο τηγανάκι μου για να γίνει ακόμα πιο νόστιμη. Γενικά προτιμώ την σπιτική σάλτσα ντομάτας, παίρνω από τη μητέρα μου. Τώρα δεν είχα γιατί μου είχε τελειώσει και όποτε ξεμένω αγοράζω συνήθως από τον Κύκνο που θεωρώ ότι είναι πολύ κοντά στη σπιτική γεύση της. Αν έχετε κάποια άλλη μάρκα πείτε μου κάτω στα σχόλια, αν έχετε να μου προτείνετε κάποια, θα ήθελα να δοκιμάσω και κάποιες επιπλέον. Όσον αφορά τα μπαχαρικά, έχω στη συνταγή, θα την βάλω και αυτή κάτω στην περιγραφή, αλλά μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε και ό,τι σας αρέσει. Εγώ για παράδειγμα τώρα έβαλα ό,τι είχα. Δεν είναι δηλαδή κάτι δεσμευτικό, οι γεύσεις είναι με βάση το γούστο σας. Όσο περιμένω να γίνει η σάλτσα βάζω παράλληλα και τα μακαρόνια και ετοιμάζω και τη σαλάτα, η οποία είναι πολύ απλή. Έχω από το μοβ λάχανο, το άσπρο και λίγο λεπτοκομμένο κρεμμυδάκι. Λάδι, βάζω αραβοσιτέλαιο, το οποίο χρησιμοποιώ συνήθως για τηγάνισμα, γιατί δίνει μια πιο ελαφριά γεύση στη σαλάτα και μου αρέσει. Και αλατάκι φυσικά. Το αφήνω στην άκρη μαζί με το καπάκι του για να κάτσει λίγο. Όσο κάθεται τόσο πιο νόστιμη γίνεται γιατί βγάζει τα υγρά του. Εναλλακτικά αν βιάζεστε μπορείτε να την πατήσετε με τα χέρια σας. Και εδώ βλέπετε πόσο κρεμώδης γίνεται η σάλτσα, γίνεται πολύ ωραία και πραγματικά λιώνουν τα πάντα. Το ραβδομπλέντερ είναι πάρα πολύ καλό και αξίζει τα λεφτά του, το αγόρασα όταν ήθελα να κάνω τα φαγητά για τον μικρό, όταν άρχισα να του βάζω στερεές τροφές και από τότε το έχω χρησιμοποιήσει για πολλά πράγματα και θέλω να δοκιμάσω και μαγιονέζα κάποια στιγμή. Αυτό ήταν και το σημερινό βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν και σήμερα εδώ, θα τα ξαναπούμε σύντομα, γεια σας.